Κάνουμε ένα update για το ξύλινο ψαροντούφεκο που είπαμε να φτιάξουμε. Φτιάχνω το μουλινέτο αυτή την ώρα. Είναι από ανοξίδωτο 316 των 2,5 χιλιοστών. Μέχρι στιγμής έχω σημαδέψει τους κύκλους. Χρειάζονται λίγο φρεζάρισμα για να γίνουν τέλειοι οι κύκλοι στην άκρη. Και εδώ που είναι οι γραμμές θα λυγίσει για να γίνει το πι. Στο οποίο μέσα θα μπουν δύο μεταλλικοί δίσκοι που τους έχω εδώ. Αυτοί οι δίσκοι κόπηκαν με τροχό και μετά μπήκαν στον τόρνο. Ανοίχτηκε μια τρύπα 8 χιλιοστά διαμέτρου και κατεβήκαν από 2,5 χιλιοστά που είναι στο 1,8 με αυτή τη βάση εδώ για να πιάσει πάνω στο τσόκ του τόρνου. Έφτιαξα επίσης τον υποφυλακτήρα της κανδάλης από ένα κουτάλι που το τρύπησα, το χερούλι από το μουλινέ, το απασφαλιστήρι του σκηνιού, τον οδηγό του σκηνιού, δύο ελαττήρια, ένα πιο σκληρό και ένα πιο μαλακό για το μουλινέ, έναν οδηγό για το μουλινέ στη μέση που θα ανοιχτεί σπήρωμα από τη μία μεριά του και από την άλλη θα κολληθεί επάνω στο πι, τη μία μεριά εδώ ας πούμε, όταν θα λυγιστεί, και δύο ακόμα βέργες οι οποίες θα μπουν κατά μήκος του μουλινέ για να μην έχει πολλά μπόσικα, να είναι πιο σταθερό για μεγάλα ψάρια.